Ναι. Ναι, για χαρά ο Δημήτρης. Ναι, Γεια σου, ρε Δημήτρη, από το Παλιοχώρι παίρνω πάνω. Χαίρετε. Τι κάνεις, είμαι βοηθός του Κυρνίκου. Ναι, πείτε μου. Λοιπόν, κοίτα, με τα μάξι που παραγγείλατε υπάρχει ένα πρόβλημα. Εδώ βρήκα ένα σημείωμα μ' άφησε ο Κυρνικός. Τι πρόβλημα? Λέει το δίνει αλλού τελικά. Το αυτοκίνητο. Το πεζό δεν ήταν εσύ να πάρεις? Το πεζό, Το ναι. πεζό το 106 το κόκκινο, Ναι. Το έδωσε αλλού λέει. Το πεζό το 106 το έδωσε αλλού. Ναι, είναι κάποιος, ξέρω εγώ, ανιψιός του, ήταν κάτι τέτοιο και του έδωσε 5.000 λέει και το έδωσε. Τι λέτε τώρα? Τι να σου πω. Τι είναι αυτά που λέτε? Και εγώ υπάλληλος είμαι, τι να σου πω, ξέρω, δύσκολη και η θέση μου και η δικιά μου, αλλά. Δεν είμαστε καλά, μου φαίνεται. Τι να σου πω, χίλια συγγνώμη, ρε φιλαράκι, αλλά. Και μου λέει, ξέρω εγώ, άμα θες ένα σάξο που έχει εδώ άσπρο. Άμα θέλω το σάξο, το άσπρο. Ναι. Δουλευόμαστε. Τι κάνουμε, δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Εντάξει, περιμένουμε εδώ και μια μισή εβδομάδα το αυτοκίνητο. Τι μας δουλεύει ο κύριος Νίκος? Τι να σου πω, ρε φιλαράκι, εγώ σου λέω υπάλληλος είμαι, καταλαβαίνω δύσκολη η θέση μου. Πού είναι ο κύριος Νίκος τώρα? Έξω είναι, κάτσε λίγο. Νομίζω έρχεται, μια στιγμή λίγο. Κυρνίκο! Ναι. Έλα λίγο, έχω το παλικάρι με το πεζό που ήθελε. Ναι. Λοιπόν, έλα, στον δίνω, Δημήτρη. Ναι. Γεια σου Δημήτρη. Γεια σας. Τι γίνεται, πώς πάει? Καλά, μια χαρά. Δεν μου λες? Ναι. Το πεζό έχεις κλείσει? Ναι, το πεζό έχω κλείσει. Πόσο είχαμε πει? Δεν ξέρω, δεν κανονίζετε εσείς με τους γονείς μου και την αδερφή μου. Νομίζω ήταν 4,5 έτσι. Θα στα αφήσω 3 τελικά να πεις στους γονείς σου. Τι? Θα στα αφήσω 3. Τι λέτε τώρα? Ναι, θα στα αφήσω 3 γιατί έχει ένα μικρό ψιλοπροβληματάκι. Το ένα το φτερό χτύπησε λιγάκι, να το πήρε ο ανιψιός μου και καταλαβαίνεις τώρα. Γι' αυτό θα στα αφήσω 3.000. Κάτσε να πάω να το δει. Με δουλεύετε, τι κάνετε, δεν καταλαβαίνω τι γίνεται, με δουλεύετε. Αντί για 4,5 ρε παιδί μου, θα στα αφήσω 3, σε πειράζει εσένα? Τι λέτε τώρα, είμαστε καλά? Γιατί να μην είμαστε καλά, αγόρι μου? Δεν καταλαβαίνω λίγο. Τι πήραν οι ψώνες στο αυτοκίνητο, δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Τι θες να πεις ακριβώς? Τι πήραν στο αυτοκίνητο, τι δουλειά είναι το πάνε στο αυτοκίνητο, το ακάρι, τι το έκαναν? Δεν ξέρω τι να σου πω, βρήκα τα κλειδιά, το πήρε, το στούκαρε εκεί πέρα τη μια πλευρά. Τώρα νομίζω ότι κάνετε πλάκα, έτσι. Βλέπω το όχι αγόρι μου, δεν κάνουμε πλάκα. Νομίζω ότι μου κάνετε πλάκα. Γιατί να σου κάνουμε πλάκα? Γιατί έτσι νομίζω, δεν ξέρω ρε παιδί μου, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Πώς δεν γίνονται, Ελλάδα είναι εδώ. Όλα γίνονται. Πες μου, το θέλεις ή όχι τώρα? Δεν βάφουμε το πεζό κόκκινο να το πάρει το παλικάρι το άλλο, το σάξο. Το σάξο μου είχε πει ότι δεν το θέλει. Λέω, μήπως το βάψουμε κόκκινο ρε παιδί μου να το πάρει να τελειώνουμε τώρα γιατί έχει δώσει και 2.000 προκαταβολή. Μάλιστα. Την οποία τη φάγαμε. Με τα ίδια λεφτά το σάξο το θέλεις? 4,5. Τι λέτε, με δουλεύετε ρε? Γιατί να σε δουλέψουμε? Μην παίζετε με τα νεύρα μου τώρα. Μην παίζετε με τα νεύρα μου. Δεν είμαι και τόσο καλά. Μην παίζετε τα νεύρα μου τώρα. Θα τα βάλω βόλβα εκεί πέρα όλα. Μην με κάνετε βλακίες τώρα. Δεν είμαι εγώ για τέτοια πράγματα τώρα. Λοιπόν, τέλος πάντων, παλικάρι μου, να σου πω λίγο. Πάρτε τηλέφωνο τους γονείς μου εκεί πέρα, συνοηθείτε, μην πρίζετε εμένα. Λοιπόν, ωραία. Πάρτε τους γονείς μου και βγάλετε πέρα με αυτούς, εντάξει. Δεν μου λες να πάρουμε την αδερφούλα σου, μήπως? Την αδερφούλα μου, να μην πάρετε τηλέφωνο, να πάρετε τον πατέρα μου και τη μάνα μου να συνοηθείτε. Όχι, θα πάρουμε την αδερφούλα σου γιατί αυτή σου έστησε αυτή τη φάρσα. Καλώς ήρθες στο τηλεφάρσε του Star FM. Το αμάξι σου είναι μια χαρά. Έτσι. Λοιπόν, πες μου, το σάξο το θέλεις? Δεν το πιστεύω. Αλλά έχει μια γρατσουνίτσα, φιλαράκι. Έχουμε και ένα καλό τάγκς άμα θέλεις. Αγχώθηκες, Δημήτρη μου, αγχώθηκες. Δεν τρέμω τώρα, εντάξει. Το αμάξι σου είναι στα χέρια της αδερφής σου ήδη, δεν το ξέρεις. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Λοιπόν, πάρε τη Μαρία τηλέφωνο να συνεννοηθείτε. Να είσαι καλά, παιδιά. Καλό ρίζικο, να σε καλά και εσύ θα τα πούμε. Γεια σας. Γεια χαρά, γεια.